σας παιδιά, τι κάνετε, καλά είστε? Είναι ο Σωτήρης και ο Λέο εδώ. Ναι, τώρα ακούτε εδώ. Πήραμε καινούριο Mythic, παιδιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάνω πάρτι, Λέο. Και εδώ είναι ο Λέο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και subscribe. Οκ, παιδιά, πάμε να αλλάξω λίγο το χρώμα γιατί το έχω βάλει σε μπλε. Και εγώ το έχω σε μπλε. Οκ, join. Οκ, ωραία. Δεχτείτε σε αυτό το κωδικό και κάντε το 3, 4, 4, 8, 6, άσυ. Το θυμάμαι. Παππού, μπορείς να το κλείσεις λίγο αυτό? Πάμε πάλι. Ναι. Ναι. Το ίδιο έγραψε. 3, 2, 1. Καλημέρα παιδιά, είναι ο Λέο και σήμερα θα σας κάνω ένα βίντεο para να παίζουμε εγώ και ο φίλος μου ο Σωτήρης με Stumble Guys και αυτό είναι το αγαπημένο μου μάτι. Ναι, και εμένα. Εκεί πάμε. Ρόλι να πούς. Oh yeah. Ωραία, φίλος μου με προσκαλεί στο πάρτι. Οκ, παιδιά, πάμε. No! Yo, bro. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μας. Είναι ShotV718 και Leo Water. Λέω, νομίζω είναι Λέω, ξέρεις αυτό το κόμμα. Λέω κάτω παύλα 2, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Και ανοίγησα. Yo, this guy stinks. Οκ, μπήκα στο νερό. Προ κάποιος περπατάει. Ναι, ωραία. Και εγώ το κοιτάω αυτό. Και έχασα. Οκ, παιδιά, Οκ. κάποιος πέθανε. Round 2. Let's go. Let's go. No, bro. No. No. Δεν το έχω κάνει αυτό από τόσες μέρες. Oh no, bro. I'm disgusting. Yo, come back. Where are you? Fuck. Bro, hey, you stupid. No, this guy stinks. Ναι! This guy stinks. Εσύ έθεσες. Ναι. Κοίτα μου, κοίτα μου. Yo, no, bro. This guy stinks. Καλά, αυτός έχασε, παιδιά. No! My favorite. Οκ, με κοιτάς. Yo, oh no. Please, μην βγάλεις το Razer τώρα. Oh. Ωραία, παιδιά. Like and subscribe for good luck. Like and subscribe for good luck. Οκ, το κάνω. Bro. Ωραία. Κάντε like και εγγραφή για καλή τύχη. Μπρο, κάνω ήδη. Αν θα Όλο νικήσεις. ένας. Αυτός είναι καλός. Βλέπω τον άλλο. Oh, yo. Oh, yo. Ποιος έχασε? Yo. Θέλω να πάω βρυσιά. Friendly. Μη βγεις. No! You stupid! You stupid!
worst. Έλα, κάνεις ώρες. Όχι, εγώ πρέπει να κάνω δικό μου. Η σειρά μου. Έλα, ρε, γιατί δεν βγήκες. Δεν πήγα μου βλάσαι, δεν βλέπεις. Yo. Οκ, περίμενε. Ωραία. Όχι τώρα. Ωραία, παιδιά, κοιτάξτε τα skins μου, πόσο πολλά skins έχω. Oh, what the hell! Κοιτάξτε εδώ πόσα ρε. Έσβησε. Σβήστε το βίντεο, ρε. Έβρισες. Δεν έβρισα. Ναι, έβρισες. Το χέο είναι βρυσιά. Είπα help. Χέο είπες. Help, αλλά δεν πειράζει, άστο. Οκ. Α, έχω ένα από αυτά εδώ. Oh yeah. Never back down, never what? Never give up. Να μην θέλεις μη. Never back down, never what? Never give up. Εσύ το λες τώρα. Never back down, never what? Never play with me. Dun, dun. Έβρισε. Ναι, αλλά δεν έχω κάνει βίντεο. Ναι, εσύ το έχεις κάνει. Over here we are friendly. Οκ. Ωραία, παιδιά, έβρισε ο άλλος. Τάμψα. Bro, είμαι close. Οκ, Thompson, this is my sofa. It's hot. Oh god, bro, what the? Okay. Bro. Please, Hunter stars. Ωραία, εγώ το έχω περάσει ήδη, bro. Disgusting. Οκ, θα κάνω εγώ ένα costume game. Εγώ κάνω costume game. Costume game. Θα βάλω το αγαπημένο σου μάτι. No, όχι clear all. Yeah, baby. Oh, daddy. Υπάρχει. Οκ, let's go. Παίζω. I'm grabbing those sausage. Οκ. Ωραία, παιδιά. Καλημέρα, παιδιά. Είμαι ο Λέος και σήμερα κάνουμε ένα βίντεο. Ο άλλος κάνει θα βίντεο. παίξουμε εγώ και ο Σωτήρης. Oh yeah, bro. Ποιος θα νικήσει. Αν ποιος νικάει 5 subscribers. Οκ. Και αυτό σημαίνει που εγώ θα έχω 50 subscribers. Τι, έχεις 45? Ναι, Όχι, μπορεί να έχω 46. θα έχεις 44. Πήγε, εγώ θα νικήσω. Χρειάζομαι το subscriber. Give me those. Bro, this is friendly, family friendly. Ναι, αυτό λες. Είναι τα balls. Give me those. Bam. Μπρο, ξέρεις τι έκανα. Ήμουν εδώ και σαν ξέρεις αυτό εδώ. Ήμουν σαν εδώ Ναι. και πήγα να χάσω και το πέρασα. Ναι, και. Κοίτα, έτσι ήμουν. Εδώ. Ναι, και μετά. Και μετά σαν τόσο κοντά στο λέιζερ ήμουν. Και το πέρασα. Like what? Τι μου ξανακάνει. Ow. Oh yeah. Easy. Fire. Easy. Easy. Yo, this is so easy. Yeah. Ball. Oh yeah. Μπρο, έχω λες. Around the world, around the world. Λούκα. Yes! Let's go! Give me those 5 subscribers! Τελευταίο round και ο νικητής. Ναι.
Όχι, άλλες δύο. Okay. Bum, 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 bum. Round and round and round. Okay, εγώ θα κάνω πάρτι πάλι. No, I have had. Wanna break from the edge? Wanna break from the edge? Okay. Έκανα select. Accept. Πρέπει να στο κάνω. Όχι, no. Clear all. Okay. Okay, great. Second round. Second round, let's go. Ο δεύτερος γύρος είναι Super Slide. Super Mario. Σε κάνω kick. Okay. I can't song. Super Mario. No, it's not. Now it's not to kick out. You cannot kick me. Oh yeah. Oh, I like water slide. water slide. Oh. Easy. Easy. Αυτό ήθελα να κάνω. Bro! No, stop glitching! See ya! Yo. What? No, bro. No, I died! Yeah. I'm still at the phone. No, yeah. No! See you, bro. Bro, stop glitching! Bro. Bro! My turn to win. See ya. Ow. No, no. Ow, no, no. No. Come on. Yes, yes. No. Yes? No, no. No. No, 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 no. Yeah! No. Last round. And then give me those 5 subscribers. If I win, I get the subscribers. Okay. It's Space drop. oh yeah, easy. Let's go. Space drop. I Goodbye. played this a lot of times. This is Goodbye. very easy. Αυτό είναι τόσο εύκολο. Space drop. Α, καλά. Easy. Come on, bro. I play. Go to let's go. Come on, bro. Easy. Easy, παιδιά. Εγώ θα πάω να πετάξω τα σκουπίδια. Ωστόσο θα με περάσει και τα μακαρόνια και θα πάμε μια βόλτα μέχρι την παιδική χαρά και θα έρθουμε. Οκ. Ωραία, παιδιά. Ωραία. Ωραία, τελευταίος γύρος. Okay, guys, this is part 2. But me and Sotiris playing the last one. Okay, let's go. Easy. Easy. You are. Bro, you think I'm stupid? I think I'm stupid. No. No, God. Did you fall down? Bro, I fall down full. I fall down full. No. No, bro. No, bro, this is. Yes. So Hey, fun. hey, Last round. Last round. Last Last round. Bro, this is unfair. This is your last chance. If you lose, I get 5 Bro, subscribers. no. Ποιο είναι Μαρίλιο, δεν μπορείς. Ποιο είναι. Έλα. Bro, δεν να πάω πάλι από την αρχή. Hi guys, this is me. Okay, so today me and Sotiris we are playing some more table game. Last round. Let's go. 100 drop. Okay. Honey drop. 100 drop. 100 drop. Easy. Easy. By the part 2, guys. Part 2. Part 3 for you. I'm stupid. Part 3. Yo. Come on. Play, bro.
Play. Oh, okay. Okay, guys, this is the last round. We cannot lose this. Yes. We gotta win, okay? We gotta win this. We are not losers. We need to win. Ωραία, παιδιά, αν θα νικήσω ο Λέο θα μου δώσει 5 εγγραφές. 3, γιατί εγώ δεν έχω 5. Μα θα βρούμε 5 εγγραφές. Okay, guys, let's go. Let's go, honey drop. Go. No, okay. No. Easy, bro. I'm still up. I'm still down. Easy. I'm still at Give it Easy. Εύκολο, ρε, παιδιά. Νομίζετε που είμαι χαζός. Έλα. Έλα, πες κάτω, δεν είναι δίκιο. Ωραία, bro. Θέλω τα 5 subscribers. Μπρο, δεν είναι δίκιο, πρέπει να πέσεις κάτω κι εσύ τώρα. Όχι. Δεν πες. Δεν θα σου δώσω 5 subscribers. Ναι, αλλά πρέπει να νικήσω. Αυτό είναι ο αγώνας. Γιατί αυτό σημαίνει που αν εσύ πέσεις κάτω. Μπρο, είσαι ακόμα στο πάνω. Ναι. Πέσε κάτω. Πού? Δεν με νοιάζει, δεν σου δώνω το 5. Το ξέρουμε που είναι. Έχουμε τελευταίο round. Τελευταίο, δεν είναι δίκαιο. Τελευταίο. Ναι. Τελευταίο. Ναι. Τελευταίο. Ναι. Last chance. Ναι. Αυτός ο χάζος. Αυτός εδώ ο χάζος. Εσύ που το λες. Okay. Αυτός λέει είναι το λίγο. Honey drop. Αλλά δεν πρέπει να πέσω. Θα προσπαθώ να μην πέσω. It's not fair, bro. Εκεί ξεκινώ το ίδιο. Καλημέρα παιδιά, είναι ωραία. Σήμερα παίζουμε Stable Guys Part 3. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Πάμε! Οκ, παιδιά, έχουμε το Honey Drop τώρα. Easy. Εύκολο. Easy και εγώ θα σε κάνω να... Μπρο, είμαστε μαζί. Ναι. No. Ναι. Okay. Let's No! Okay, I almost fell down. do this, bro. Okay. If you want to get better, do this. Bro, this is something. Εγώ δεν σε πέφτω. Εγώ θα πάντα πέφτω, εσύ όχι. Easy, bro. No! I knew the trouble work. Bro, get out! Bro, this is my place. Hey, stupid. No! Did you fall down? Oh no. Sorry. Suck, bro. No! Thank you, bro. No! I can see! Bro! Think this thing to my subscribers. Oh, yeah. I'm not happy. Ωραία, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου και γεια παιδιά.